Έρχεται λοιπόν κάποιος να κάνει τατουάζ. Υπάρχουν κάποια σχέδια τα οποία είναι περισσότερο συνηθισμένα, δηλαδή που τα ζητούν πιο συχνά? Τα σχέδια ποικίλουν, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Είναι κάποιοι πελάτες που έχουν φοβερή φαντασία, που θέλουν κάτι συγκεκριμένο και το δουλεύουμε μαζί το τι θα βγει. Είναι άλλοι που έχουν δει ένα σχεδιάκι. Σημασία έχει, και αυτό που έχει για μένα το περισσότερο ενδιαφέρον, είναι ότι πάντα πίσω από κάθε τατουάζ κρύβεται και μια ιστορία. Δηλαδή και ας μην τη λένε στην αρχή, και πάντα υπάρχει κάτι. Γιατί εμείς καθόμαστε και πάρα πολλές ώρες, να σου πω, ιδίως στα μεγάλα τατουάζ. Οπότε λειτουργεί μια σχέση ψυχοθεραπευτή, να το πω κάπως έτσι, και να έχει ενδιαφέρον. Αν κάποιος κάνει ένα τατουάζ και στη συνέχεια είτε βάλει κιλά είτε χάσει κιλά, το τατουάζ επηρεάζεται, αλλοιώνεται, τι γίνεται ακριβώς? Υπάρχει περίπτωση να αλλοιωθεί. Αυτό είναι ανάλογα βέβαια στα μέρη που κάνει το τατουάζ. Ποικίλει, δεν είναι το ίδιο. Συνήθως δηλαδή σε κοπέλες που έχουν σκοπό να κάνουν κάποιο παιδί, τα καθυστερούμε, δεν το κάνουμε, γιατί όπως και να το κάνεις, το δέρμα υπόκειται σε μια ταλαιπωρία, σε μια διαφοροποίηση, και οτιδήποτε παίρνει μαζί του έχει μια αλλαγή. Και αυτός είναι και ένας λόγος που πολλά τατουάζ τα χτυπάμε, όπως λέμε, πάλι μετά από κάποια χρόνια. Συνήθως όμως διαλέγουν τα μέρη που δεν αλλοιώνονται. Τους λέμε κι εμείς, αν κάποιος θέλει δηλαδή, και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτό. Ή το ξέρουν, ή αλλιώς το ξέρουν ότι ξέρεις κάτι, θα πρέπει να το διορθώσω, θα πρέπει να κάνω μια αλλαγή πάλι. Κάποιος που σε μικρότερη ηλικία μπορεί να ήθελε να κάνει ένα τατουάζ. Το έκανε λοιπόν το τατουάζ και τώρα θέλει να το διορθώσει, δεν θέλει πλέον να το έχει. Υπάρχει τρόπος να το αφαιρέσουμε? Είναι ανάλογα το κορμί. Είναι ανάλογα την ηλικία. Αλλιώς δηλαδή θα μας δείξει ένα κορμί στα 60, πόσο και αν σου φαίνεται περίεργο έρχονται και κάνουν τατουάζ. Αλλιώς ένα κορμί στα 20. Συνήθως είναι τα καθαρά μέρη που λέμε. Είναι τα χέρια, είναι τα άκρα, είναι οι περιοχές αυτές της πλάτης, που όσο και να πάρεις δεν είναι και ότι υπάρχει κάποια ιδιαίτερη αλλίωση στο κορμί. Ούτε το χειμώνα πρέπει να το δει ο ήλιος. Συγκεκριμένη εποχή δεν υπάρχει, είναι ανάλογα με τον τρόπο ζωής του καθενός. Σίγουρα για να διατηρηθεί ένα τατουάζ χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή κατά την περίοδο επούλωσης. Όπου αυτό εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από τον άνθρωπο που το έχει κάνει. Δηλαδή δεν θα πρέπει να μπει σε πισίνες, δεν θα πρέπει να το δει ο ήλιος, δεν θα πρέπει να κάνει μπάνιο, δεν θα πρέπει να κάνει χαμάμ, δεν θα πρέπει να το ξύνει. Όμως κάποιος μπορεί το καλοκαίρι να μην τα κάνει, αυτά εκ των πραγμάτων και 1-2 εβδομάδες. Δεν έχει πρόβλημα, όχι. Η δουλειά υπάρχει και το καλοκαίρι, δεν έχει να κάνει δηλαδή ουσιαστικά. Τώρα η επόμενη ερώτηση είναι πολύ συνηθισμένη. Το τατουάζ πονάει? Τι κάνουν όλοι? Τατουάζ είναι. Αυτό λέω πάντα, ότι τατουάζ είναι. Όπως και να το κάνεις, δημιουργείς μια πληγή στο δέρμα για να βάλεις μέσα μια χρωστική. Όμως, να σου πω ότι ανάλογα το πόσο κάποιος το θέλει ή όχι, έχει και διαφορετική συμπεριφορά. Δηλαδή, έχει τύχει και έχω κάνει τατουάζ ώρες απίστευτες, πλάτη, μανί και όλα, και δεν έχω ακούσει κιχ. Και λέω, μα είναι δυνατόν, δεν γίνεται. Και έχει τύχει να κάνω 2 γράμματα και να κάνουμε 1 ώρα για να κάνουμε 2 γράμματα. Είναι ανάλογα τον άνθρωπο. Ανάλογα τη μεριά μερικές φορές. Υπάρχει μια ενόχληση, αλλά δεν είναι τόσο τραγικό. Δηλαδή όλοι μου λένε ότι το περίμενα πολύ χειρότερο, δεν είναι κάτι φοβερό. Επίσης, μετά από λίγη ώρα να σου πω ότι αρχίζουν οι ενδορφίνες όλα και λειτουργούν και το νιώθεις περισσότερο σαν μούδιασμα. Δεν είναι πόνος από ένα σημείο και μετά. Και αν δω ότι κάποιος ζορίζεται πολύ, απλώς το πάμε πιο χαλαρά, πιο αργά. Θέλω η διαδικασία του τατουάζ να είναι ευχάριστη. Σίγουρα υπάρχουν σημεία που περνούν περισσότερα νεύρα.
Όμως και πάλι θα σου πω ότι δεν ανταποκρίνονται όλοι το ίδιο. Μπορεί στα ίδια σημεία άλλος να το αντέχει, άλλος να μην μπορεί καθόλου να τον ακουμπήσεις. Θέλω να ξέρουν τι είναι αυτό που πάνε να κάνουν. Γιατί συνήθως είναι όλοι επηρεασμένοι από τους ποδοσφαιριστές, από τους τραγουδιστές, τις τραγουδίστριες και έρχονται χωρίς ουσιαστικά να συνειδητοποιούν τι είναι αυτό. Και όχι τόσο για τη διαδικασία ή την επούλωση. Πρέπει να ξέρουν ότι αυτό θα υπάρχει και αργότερα. Και αργότερα θα χρειαστεί να βγουν στη ζωή, να πιάσουν και μια δουλειά. Δεν μπορείς, ας πούμε, σε όλες τις δουλειές που μπορεί ο ίδιος να διαλέξει να έχει τατουάζ στο λαιμό, ας πούμε. Και εκεί είναι λίγο το θέμα μου που προσπαθώ να μιλάμε, ότι αποφασίσουν, γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ δέχομαι άτομα 18 και άνω. Όταν είναι κάτω από 18 θα πρέπει να μου έρθουν τουλάχιστον μία φορά οι γονείς και έπειτα μου υπογράφουν μία υπεύθυνη δήλωση ότι συμφωνούν να κάνει το παιδί τους στο... Αυτό γίνεται και στο piercing και σε όλα, τίποτα κάτω από 18. Και αν κάποιος έχει κάνει ένα τατουάζ και θέλει να το αφαιρέσει, πόσο εύκολο, πόσο δύσκολο είναι αυτό? Μπορούμε, αν είναι μικρές όμως οι επιφάνειες, με μία τεχνική και με ένα χρώμα του δέρματος να το απαλύνουμε και ανάλογα τι συμπεριφορά θα έχει το κορμί του, μπορούμε δηλαδή να κάνουμε ένα καμουφλάζ που λέμε και ανάλογα και το μέρος να το αφήσουμε έτσι ή μετά πολλές φορές θέλουν και φτιάχνουμε κάτι καινούριο, κάτι πιο που το θέλουν τώρα αυτή τη στιγμή. Και πάμε τώρα σε ένα άλλο κομμάτι, σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που έχει να κάνει με το τατουάζ, το θεραπευτικό τατουάζ. Θέλω να μας πεις τι είναι αρχικά. Ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει και είναι κρίμα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξεφεύγει εντελώς να μένει η τεχνική, είναι και αυτή τατουάζ. Ένα τατουάζ που γίνεται με διαφορετικά μηχανήματα, διαφορετικές βελόνες, δεν πάβει όμως να είναι ένα τατουάζ, το οποίο όμως αλλάζει τη ζωή των ανθρώπων που μου το ζητούν. Και πάμε να δούμε τώρα το ιατρικό τατουάζ κατά περίπτωση. Έχει διάφορες ονομασίες, micropigmentation, paramedical tattooing. Τι είναι? Ουσιαστικά είναι η μέθοδος αποκατάστασης θηλής ή θηλαίας άλο, έπειτα από τραυματισμούς, από χειρουργία, από μαστεκτομή. Είναι η μέθοδος αποκατάστασης φρυδιών, πάλι αν δεν υπάρχει συνέχεια στο φρύδι, σε νεοπλασματικούς ή μη ασθενείς ή άτομα με αλοπεκία. Κατά τον ίδιο τρόπο είναι και το άνω-κάτω βλέφαρο. Είναι η μέθοδος κατά την οποία μπορούμε να καλύψουμε παλιές ουλές και δυσχρωμίες, άτομα δηλαδή που έχουν λεύκη. Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτό. Πάμε σιγά σιγά και με κάποιες τεχνικές ιδιαίτερες το κάνουμε και μοιάζει με το υπόλοιπο δέρμα. Σε ουλές που είναι από χειρουργία, παλιά χτυπήματα, τραυματισμούς, εγκάβματα, δύσκολα εγκάβματα, ουλές που έχουν μείνει από ακμή, που έχουμε στο πρόσωπο προβλήματα και μερικές φορές μπορούμε και χτυπούμε διάφορες ραγάδες ή και κυταρίτιδα ανάλογα την περίπτωση. Στο ιατρικό τατουάζ εφαρμόζεται στο τριχωτό της κεφαλής, σε ανθρώπους που έχουν κάποια μαλλιά ή σε ανθρώπους που δεν έχουν, που έχουν μεγάλες επιφάνειες χωρίς τριχωτό. Και είναι επίσης γνωστή πια σε όλους μεσοθεραπεία, που ουσιαστικά και αυτή ανήκει στο ιατρικό τατουάζ και πρέπει να γίνεται από ανθρώπους από επαγγελματίες που έχουν εκπαιδευτεί. Και όσον αφορά τη μεσοθεραπεία? Η μεσοθεραπεία είναι μία μέθοδος η οποία γίνεται και αυτή με τα μηχανήματα, τις εντάσεις και τις βελόνες του ιατρικού τατουάζ, η οποία έρχεται ουσιαστικά σε διάφορα μέρη, δεν είναι μόνο στο πρόσωπο, απλώς εμείς τη χρησιμοποιούμε περισσότερο στο πρόσωπο. Ανοίγει κάποιες μικροοπές, κάνουμε δηλαδή στην επιφάνεια που θέλουμε να δουλέψουμε, κάποιες μικροοπές και ανάλογα με την ανάγκη που έχει το συγκεκριμένο δέρμα, δηλαδή αν είναι ακμή, αν είναι μόνο για ομορφιά, αν υπάρχουν πανάδες, αν είναι δυσχρωμίες και εκεί. Και βάζουμε κάποια προϊόντα, ο ροζ, το λέω και το τονίζω, είναι ο ροζ, δεν είναι κάτι το οποίο μεταβάλει το κορμί, δεν είναι κάτι στο οποίο θα δούμε να τεντώνεται ή να φουσκώνει. Απλώς πηγαίνει ακριβώς στη στιβάδα του δέρματος, η οποία ανανεώνονται τα κύτταρα, τα θρέφει πολύ καλύτερα, συνήθως εκεί βάζουμε και βλαστοκύτταρα, για να βοηθούν δηλαδή τα αρχαίγωνα, έτσι ώστε να βοηθούν όλη την παραγωγή καινούριων κυττάρων. Σαν διαδικασία αυτό είναι επώδυνη διαδικασία? Όλα τα τατουάζ, τα ιατρικά τατουάζ γίνονται ενώ έχουμε βάλει κάποια κρέμα αναισθητική.
Έρχεται δηλαδή εδώ ο ενδιαφερόμενος ή η ενδιαφερόμενη και για περίπου μισή ώρα με 30 λεπτά έχουμε βάλει είτε είναι φρύδια είτε είναι ουλές, οτιδήποτε, κάποιες ειδικές κρεμούλες οι οποίες βοηθούν στην ενόχληση. Υπάρχει κάποια ενόχληση και αυτή ποικίλει ανά άτομο κάθε φορά, όμως δεν είναι κάτι το τρομερό, είναι στιγμιαίο και ιδίως το ιατρικό τατουάζ είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτεται κάποιος. Είναι τόσα τα benefits που λέμε που δεν υπάρχει ούτε καν αναφορά δηλαδή σε αυτό. Λοιπόν, όσον αφορά τη μεσοθεραπεία, για μία μερούλα συνήθως είναι και ανάλογα το δέρμα, υπάρχει μία κοκκινίλα, γιατί έχει έρθει και το κολαγόνο, έχει κάνει τη δουλειά του, το οποίο το βλέπουμε άμεσα εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει ένα τράβηγμα και νιώθουμε μία ανάγκη, δηλαδή θέλει να ρουφήξει υλικό, όπως λέω εγώ, οπότε ό,τι καλύτερο έχουμε το βάζουμε εκείνες μία-δύο μερούλες. Και νιώθουμε για 2-3 ακόμα μερούλες πώς είναι η αίσθηση όταν καίγεις από τον ήλιο. Αυτό, ένα τραβηγματάκι. Όσον αφορά τη θηλή και την άλο, υπάρχουν δύο περιπτώσεις ανθρώπων που έρχονται σε εμάς. Είναι και γυναίκες και άντρες που μπορεί να έχουν κάνει κάποιο χειρουργείο ή να έχουν κάποιο τραυματισμό ή να έχουν μια αισθητική πλαστική χειρουργική να έχουν κάνει, όπου ουσιαστικά υπάρχει γύρω-γύρω μια ουλή. Εμείς επεμβαίνουμε σε αυτή την ουλή, την κάνουμε να μοιάζει με την υπόλοιπη θηλή για να μην φαίνεται. Και υπάρχουν και οι περιπτώσεις που ολοένα και πληθαίνουν δυστυχώς της μαστεκτομής. Ερχόμαστε με τρισδιάστατη απεικόνηση, είναι σαν να ζωγραφίζει ένα πίνακα και τρισδιάστατα, δηλαδή όταν η γυναίκα βλέπει τον εαυτό της στον καθρέφτη, βλέπει μία θηλή και την άλλο γύρω-γύρω. Όσον αφορά όμως ασθενείς νεοπλασματικούς και για τα φρύδια, είναι κάτι που ο κόσμος δεν το ξέρει και με ρωτάει πολλές φορές εάν μπορούν κατά τη διάρκεια των χημειοθεραπείων να κάνουν. Μπορούν. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή κάποιοι άνθρωποι, άντρες και γυναίκες, που μπορεί να κάνουν χημειοθεραπείες 2, 3, 5 χρόνια, που το παλεύουν πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ξέρουμε όλη η ψυχολογία, να μπορούν αυτά τα εύκολα πραγματάκια να τα κάνουν για να νιώσουν καλύτερα και να μην τα κάνουν. Το ιατρικό τατουάζ δεν είναι σαν το άλλο τατουάζ. Και πολλές φορές στους άντρες υπάρχει κάποιος έτσι, το σκέφτονται μια δεύτερη φορά, ντρέπονται να έρθουν. Είναι άλλο πράγμα το φρύδι το αντρικό. Πρέπει να το τονίσω γιατί έχω δει πράγματα τα οποία είναι τραγικά. Είναι άλλη τεχνική, είναι άλλη απόδοση σε ένα φρύδι ενός άντρα. Πρέπει να ξέρουν λοιπόν οι άνθρωποι που το έχουν ανάγκη, οι άνθρωποι με αλοπαικία, οι άνθρωποι που κάνουν χημειοθεραπείες, που είχαν ένα τραυματισμό, που μερικοί επειδή έπαιζαν μικροί και ξυρίζαν τα φρύδια τους, μπορούν να κάνουν ένα αντρικό φρύδι χωρίς να ντρέπονται ότι το αποτέλεσμα θα βγει ένα γυναικείο φρύδι και δεν θα τους ταιριάζει. Ελένη, τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς που σκέφτονται, δεν έχουν αποφασίσει ακόμη, θέλουν να κάνουν ένα τατουάζ? Το τατουάζ είτε γίνεται το καλλιτεχνικό είτε το ιατρικό, πάντα καλύπτει μία ανάγκη. Εγώ αυτό έχω δει. Χαίρομαι γιατί φεύγει κάποιος από εδώ χαρούμενος. Είτε είναι γιατί του έχει σίγουρα το ιατρικό κομμάτι είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλη ψυχολογία, είναι άλλοι άνθρωποι που έρχονται και η ικανοποίησή τους είναι πολύ μεγαλύτερη. Εγώ θα έλεγα να το κάνει όποιος θέλει να το κάνει, είτε το ένα είτε το άλλο. Το ιατρικό θα έλεγα να το κάνει. Είναι μεγάλη υπόθεση. Η διαφορά στην ψυχολογία είναι τεράστια. Αυτά είναι τα εργαλεία και οι βελόνες του καλλιτεχνικού τατουάζ, όπου οι βελόνες είναι πάντα αποστηρωμένες, ελεγμένες και τις ανοίγει μπροστά μας. Ο κάθε συνάδελφος πρέπει οπωσδήποτε να ανοίξει μπροστά μας τη βελόνα και να την πετάξει μπροστά μας. Ιατρικό τατουάζ είναι άλλο, είναι πολύ πιο ελαφρύ, έχει άλλες συχνότητες και έχει και άλλες βελόνες. Στο ιατρικό τατουάζ υπάρχουν κάποια χρόνια όπου μετά χρειάζεται ανανέωση, δεν είναι σαν το άλλο. Και αυτές οι βελόνες πάντα είναι κλειστές, είναι ελεγμένες μιας χρήσεως.